Καλησπέρα σε όλο το YouTube. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Βρισκόμαστε σε ένα τοπικό σούπερ μάρκετ της Μπρατισλάβας. Ήρθαμε να δοκιμάσουμε τοπικά προϊόντα, κυρίως μικρές βλακίες, υλικό, τζίδικο, γάριδα, το πάτα, το γλυκάκια, ρε παιδί μου, ας πούμε να το πω έτσι. Και θα δούμε βέβαια και άλλα πράγματα τα οποία υπάρχει περίπτωση να μας. Ψωμί δεν είναι αυτό, ρε μάνα. Έχει εδώ, ψωμί. Okay. Ναι, και θα έρθουμε να αγοράσουμε τα τοπικά προϊόντα. Θα πάμε στο σπίτι και θα προχωρήσουμε σε ένα τεστ γευσιγνωσίας για να σου πούμε τη γνώμη μας και αν μας άρεσε κάτι για να το προτείνουμε σε όποιον αποφασίσει να έρθει στην Μπρατισλάβα να επισκεφτεί την όμορφη πόλη της Μπρατισλάβας. Οπότε σας ανοίγω σε λίγο μόλις βρούμε τα όμορφα ωραία προϊόντα τα οποία θέλουμε να πάρουμε. Παιδιά, γενικά μοιάζει λίγο, φέρνει λίγο το γερμανικό, το σούπερ μάρκετ που έχουμε στην Ελλάδα. No sponsor, αυτό δεν θέλω να κάνω. Αλλά είναι όλα, όταν λέμε όλα τοπικά, όλα, έτσι. Αλλά ναι, πες, okay. Δεν θέλουμε να δούμε αυτά, θέλουμε να μας τα παρουσιάσει, να τα δοκιμάσουμε και να πούμε την γνώμη μας όσον αφορά. Αχ, μυρίζει ωραία, ε! Hazelnut. Κάναμε τα ψώνια μας, Tesco bag, και πάμε τώρα να προχωρήσουμε στο τεστ γευσιγνωσία μας. Guys, are you excited? Guys, είμαστε έτοιμοι για νέες γεύσεις. Νέο τεστ γευσιγνωσίας με τον Άρη και τον Νίκο. Ο Γιώργος μας περιμένει στο σπίτι. Εκεί είναι το σπίτι. Εδώ είναι το bug. Το τίσπι είναι Kia Rapé. Αυτό εκεί παραπάνω, ένα δος όροφος. Ένα. Στον ένα όροφο, παιδιά. Ο Γιώργος μας βρήκε καταπληκτικό σπίτι. Τον ευχαριστούμε και μέσα εδώ από το βίντεο. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Συγγνώμη, παιδιά. Συγγνώμη. Δεν είναι ομοφοβικός, αλλά ίσως να βάζουν γλουκάνικα στον πάτο της. Το ακούσαμε και αυτό. Λοιπόν, είμαι και το δεύτερο σπίτι στη Βιέννη που θα δείτε στο Part 2, σε άλλο βίντεο δηλαδή, τέλος πάντων. Ένα είναι εξίσου ωραίο και ποιοτικό με το πρώτο εδώ πέρα. Οπότε κλείνουμε και ανοίγουμε όντας έτοιμοι για το τεστ γευσιγνωσίας. Bye! Λοιπόν, γυρίσαμε στο σπίτι, έχουμε πάρει εδώ πέρα την ωραία τη σαντούλα μας, Tesco, έτσι λέγεται το σούπερ μάρκετ εδώ πέρα, το τοπικό το οποίο βρήκαμε, και θα ξεκινήσουμε να ανοίγουμε ένα-ένα τα προϊόντα μας. Έδωσα 20-20 γενικά για όλα αυτά τα οποία θα δείτε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με αυτό το οποίο είδα και έλεγα πρέπει να το πάρω οπωσδήποτε. Είναι το Κούλε ή αλλιώς πριτσούκι πριτσούτο με wasabi. Είναι σαν φουντούνια τα οποία έχουν γεύση wasabi. Ξέρετε τα καυτερά δεν μου αρέσουν καθόλου μα καθόλου. Ναι, το ακούω, αλλά θα δοκιμάσουμε. It's at this moment that he knew he fucked up. Παιδιά, αλλά δεν δοκιμάστε, αλλά λάκε πάρα πολύ. Το κάνω. Πω, παιδιά, εγώ δεν, σε καμία περίπτωση. Είναι καυτερό. Δεν ξέρω, μόλις το μπήκε στο στόμα και το έκανα... Είναι. Εντάξει. Οκ. Ωραία, πω, πω, πω. Σέκαψε. Παιδιά, δεν. Εγώ όχι, από μένα είναι... Παιδιά, είναι ωραία. Ο Νίκος χειρότερα από μένα, χειρότερα. Στον Άρη άρεσαν. Άρα μάλλον δεν θα πάνε χαμένα. Προσωπική μου, δική μου άποψη. Άνοιξε ένα κανόνα να μας αλλάξει γεύση. Ένα. Για μένα ένα. Ένα 2 στα 10 επειδή άρεσε και στον Άρη. Δεύτερο είναι τα Pompar. Εδώ τα βλέπετε. Είναι σαν τα Haribo, τα χαρωτά. Αλλά αυτά είναι σε πατατάκια, γαριδάκια. Έχουν γεύση κέτσαπ.
Αυτό μυρίζει όντως κέτσαπ. Οκ, okay. Παλατάκια με κέτσαπ. Πρόβλημα, normal. Κάτι θα δοκιμάσουμε μια φορά. Αλλά απλό τυπικό δεν είναι κάτι. Επόμενο προϊόν το οποίο θα δοκιμάσουμε λίγο να δροσίσουμε λίγο τον ουρανίσκο μας. Έχουμε πάρει ένα water. Water cool. Είναι ένα water cool. Το οποίο δεν ξέρω, είναι νερό, είναι αναψυκτικό. Θα το. Μ' άρεσε. Θα το δοκιμάσουμε. Ναι, το βάλω στο τρίγιο, θα δοκιμάσουν και τα παιδιά μετά. Για σόδα! Ω, μυρίζει ωραία, μυρίζει βατόμουρο. Γι' αυτό είναι και το μόβ το τέτοιο. Σόδα βατόμουρο. Εντάξει. Σόδα, παιδιά, με γεύση βατόμουρο, οκ. Okay. Ωραίος η γεύση. Επειδή δεν έχω ξαναδοκιμάσει συγκεκριμένη γεύση. Βατόμουρο, βατόμουρο ήταν αυτό. Πριτσούτ, μαλίνα. Θα βάλω ένα 6 στα 10. Επόμενο προϊόν το οποίο θα δοκιμάσουμε είναι τα Margot. Τα Margot είναι κάτι σαν κοφρέτες που μοιάζουν πάρα πολύ με ένα ελληνικό προϊόν. Δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται το συγκεκριμένο. Νομίζω θα έχει ακριβώς την ίδια γεύση, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς θα το δοκιμάσουμε. Πώς λέγατε, είναι σαν πουράκια που είναι ατομικά, ρε παιδί μου, έτσι. Όχι KitKat ακριβώς. Μοιάζει με KitKat. Αλλά είναι και σε σοκολάτα τέτοιο. Α, με καρύδα είναι αυτό. Καρύδα δεν μου αρέσει να είναι εμένα. Δεν μου αρέσει καρύδα. Από μένα όχι, παιδιά. Λοιπόν, καρυδούλα. Έλα λίγο. Έχει μέσα και γλυκέν, μήπως και γλυκέρ. Κάτι πρέπει να έχει περίεργο, γιατί... Ναι, πρέπει να έχει. Έχει γλυκέρ. Και έχει πολύ λυκές. Βασικά η καρύδα δεν φαίνεται, έχει πολύ λυκές. Ναι, μα πω πω, μυρίζει κιόλα. Μυρίζει αρκετά. Έχει πολύ λυκέρ. Δεν το τρώει αυτό το πράγμα. 5 στα 10 γιατί όντως έχει πάρα πολύ τέτοιο λυκέρ. Πάρα πολύ λυκέρ. Επόμενο προϊόν το οποίο θα δείξουμε είναι τα Whole Rice Chips. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι ριζοκοφρέτες με γεύση συν superfoods. Έχει μέσα, είναι vegan, έχει olive oil, ελαιόλαδο, source of fibre, fibre, δεν ξέρω τι είναι αυτό, και preservative free. Fibers, λέει. Ίνες, φυτικές ίνες. Το fibers, ok, με ίνες. Με gluten free, brown whole και grain rice. Chia, chia μάλλον και quinoa. Μυρωδιά, ok. Τυπική απλή ριζοκοφρέτα την κόβω. Ό,τι πιο τυπικό και φελιζόλ. Επόμενο προϊόν το οποίο θα δείξουμε είναι τα natural product του Ζεμιακόβε Λιουπιενκί. Είναι τα τοπικά προϊόντα, λογικά είναι πατατάκια κλασική γεύση, αλάτι. Έτσι όπως τα βλέπω κιόλας, κάτι διαφορετικό σε γεύση. Εχεί, παιδιά, αυτό και ωραία γεύση. Πιστεύω είναι το πιο ωραίο που έχουμε δοκιμάσει μέχρι στιγμής. Ωραίο. 7,5 στα 10, παιδιά. Εγώ λέω γενικά να μην έχω τη χέρια έτσι. Δεν ξέρω και εσένα, να έχεις να κάτσεις να δοκιμάσεις για να βλέπουμε αντίδραση από το τέτοιο. Επόμενο προϊόν. Ένα που μ' άρεσε γιατί και sour cream μέσα, γενικά είμαι λίγο λάτρης στο sour cream. Σλοβάκια. Pop chips, και αυτό είναι λογικά, αν δεν κάνω λάθος. Πώς θα είπαμε, ριζοκοφρέτες. Ριζοκοφρέτες το λέμε. Ναι. Αλλά με sour cream, είναι από Σλοβάκια, τοπικό προϊόν. Οκ, είναι λίγο διαφορετικό από το τυπικό, το ριζοκοφρέτα. Sour cream, κίσλα σαμοτάβα και τσιμπούλκου. Έχει και τσιμπούλκου μέσα. Οκ. 3 στα 10. Πάμε να δροσίσουμε λίγο τον ουρανίσκο μας δοκιμάζοντας το Cubic, ένα χυμό μήλου που έχει αυτό το πάρα πολύ όρθιο και χαριτωμένο αρκουδάκι. Γι' αυτό μ' άρεσε, είπα να το δοκιμάσω. Α, καλά. Θα το δοκιμάσω και τα παιδιά μετά, να βάλουμε λίγο εδώ στο ποτήρι. Στάζει σιγά σιγά.
Οκ, χυμός μήλου είναι. Αχ, τι καλά. Οκ, τυπικός χυμός μήλου, παιδιά, δεν είναι κάτι... Wow. 5 στα 10. Γιατί πίνεται, αλλά no κάτι έξτρα διαφορετικό για να πεις ότι αξίζει για να το κάνεις. Επόμενο γλυκό το οποίο θα δοκιμάσουμε είναι το Μαρλένκα. Το Μαρλένκα είναι μια γκοφρέτα. Αυτό δεν το κόβω για να ακούσει, για να ξέρετε ότι δεν είναι ο Γιώργος αυτός. Ωραία. Το επόμενο προϊόν το οποίο θα δείξουμε είναι το Μαρλένκα. Είναι μια γκοφρέτα σοκολάτας που έχει γεύση μέλι μέσα. Το οποίο... Okay. The next morning. Η άνοιξη είναι όντως σοκολατένια. Απαραίτητα, λερώσαμε λίγο, δεν πειράζει. Θα φωνάζει ο Πάολο. Ναι, όντως είναι κλασική σοκοφρετο γκοφρετο σοκολάτα με μέλι. Οκ, έχει γέμιση μέσα. Είναι πραγματικά γκοφρέτα από το κίτρινο μπλε σούπερ μάρκετ, το γερμανικό στην Ελλάδα, ως sponsor. Πραγματικά. Τρώγεται, αλλά μέχρι εκεί. Δεν έχει κάποια ουσία την οποία μπορεί να με εξιτάρει τον ουρανίσκο να πω ναι, αξίζει, θα πάω να το ξαναπάρω. Πάμε να δοκιμάσουμε και το αγαπημένο μου το κόκκο. Εγώ κόκκο στο τραπέζι μου. Είναι με καρύδα. Είναι μικρό όριον, κόκκο λέγεται. Είναι σαν το Bounty. Bounty δεν λέγεται το άλλο το κλασικό το τέτοιο. Ναι, ναι. Οκ. Απλό κλασικό, πολύ μικρό κιόλας, αλλά γι' αυτό έκανε και ήταν τόσο φθηνό. Της Nestlé λέει. Οκ. Ωραίο. Όχι, αυτό έχει και νοκάρι εδώ μέσα. Ωραίο, αξίζει. Αυτό άξιζε, μ' άρεσε παιδιά. Να δοκιμάσετε. Και πιο απλή γκοφρέτα από την Χωράλκη. Αν έρθεις στην Πρατισλάβα και δεν δοκιμάσεις γκοφρέτα Χωράλκη, έτσι μας έχουν πει εδώ πέρα οι τοπικιστέ, είναι σαν να μην είδες ποτέ στην Πρατισλάβα. Οπότε εμείς αγοράσαμε μια Χωράλκη και ήρθε η ώρα και αυτή να την δοκιμάσουμε. Απλή τυπική γκοφρέτα, σαν τη δικιά μας τη Σερενάτα, μπορεί και λίγο καλύτερη. Okay. Χωράκι, για να ξέρεις τι τρως. Και έχει μέσα και φυσικό βούτυρο, παιδιά. Ωραίο. Ωραίο. Αυτή θα πάρει ένα. Και αυτή είναι 7,5 στα 10. Ήρθε η ώρα να δροσίσουμε για άλλη μια φορά τον ουρανίσκο μας. Αλλά αυτή τη φορά έχουμε πάρει την Radegast. Έχει εδώ τον άρχοντα. Είναι ο Ηρακλής, λογικά αυτός. Μετά από έναν άθλο σούπερ. Λογικά μπύρα είναι, αν δεν κάνω λάθος, γιατί το πήρα από το ψυγείο με τις μπύρες. Παπαρέ. Μπύρα είναι, παιδιά. Για να δοκιμάσουμε. Είναι κίτρινη. Όπως κάθε μπύρα πες, κλασικά. Και cheers. Radegast. Γιατί ξέρεις τι επιλέγεις. Okay. Δεν μ' άρεσε. Όχι. Δεν ξέρω, είναι ξαφιά, μου βγάζει μια πικρίλα, μια... Στον Άρη άρεσε από την Φεμπρίτσα. Ωραία, την έκανε. Χαρά είναι. Παιδιά, έχουμε άλλα τρία προϊόντα, τα οποία θα τα δείξουμε όλα μαζί. Τα δύο είναι ένα φιντόρκα, είναι ένα κλασικό σοκολατένιο επιδόρπιο με φουντούκι. Είναι η φιντόρκα, η σοκολάτα αυτή εδώ πέρα, την οποία βλέπετε εδώ πέρα. Τυπική βλακία. Δεν, καθόλου, 2 στα 10. Κόβεται. Τελευταίο σοκολατοειδή το οποίο έχουμε είναι το μπανάνι, είναι ζελέ και κοκολάιντε, το οποίο λογικά είναι και αυτό δεν είναι εταιρεία Orion της Μπρατισλάβας, δεν ξέρω αν είναι εδώ βέβαια. Σίγουρα έχει μπανάνα μέσα, σίγουρα έχει σοκολάτα και δεν ξέρω αν έχει και κόκονατ. Για να το ανοίξουμε, να δούμε τι ακριβώς. Α, δες, έχει και σχήμα μπανάνας εδώ και δες πως βγαίνει. Α, παιδιά, μυρίζει μπανάνα. Πολύ ωραίο. Ω, δες εδώ. Πήρε και έτσι μπανάνα. Ω, είναι ζελεδοειδές μέσα, όντως. Παιδιά, σοκολάτα και μέσα μπανάνα με... σαν fruit gelé είναι μέσα ουσιαστικά.
Μην αμάρισε. Ωραία. Ένα 7 στα 10 το παίρνει πολύ καλό. Τελευταίο και καλύτερο προϊόν, το οποίο είχαμε ξαναδεί και σε έναν άλλον Έλληνα YouTuber, είναι το Κοφόλα. Το οποίο Κοφόλα μας ενημέρωσε και ο tour guide μας, ο Ρωμάν. Είναι το τοπικό αντικατάστατο της γνήσιας Coca-Cola, το οποίο το έχουν ξεκινήσει και το φτιάχνουν εδώ πέρα στην Πρατισλάβα, αλλά τώρα, αν δεν κάνω λάθος, έχει πάει στη Τσεχία, όπως είχαμε πει. Είναι κάτι σαν Coca-Cola, αν δεν κάνω λάθος. Συστατικά energy drink το λένε εδώ πέρα και καλά. Έχει περίεργο απ' έξω σκεύος, χρώμα, μυρωδιά Coca-Cola's. Για να βάλουμε εδώ λίγο χρώμα Coca-Cola's, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Μυρίζει με μπύρα όμως τώρα εδώ πέρα, αυτό είναι το ίδιο ποτήρι. Τι παραγωγή έχω ρε φίλε, ίδιο ποτήρι με την μπύρα με φέρατε. Και το χρώμα στο δω. Οκ. Είναι η Coca-Cola των φτωχών, παιδιά. Πάει λίγο να μοιάσει προς την Coca-Cola, αλλά το χάνει κάπου ενδιάμεσα. Φαίνει λίγο μια γεύση ζαχαρωτού μέσω όλα αυτά τα σάχαρα και τα γλυκαντικά τα οποία έχει. Οκ. Κοφόλα. Μάλλον μ' άρεσε πολύ το όνομα παρά η γεύση του συγκεκριμένου αναψυκτικού. Λοιπόν, όλα αυτά ήταν λοιπόν τα προϊόντα που πήραμε από το σούπερ μάρκετ Tesco. Πείτε μου στα σχόλια ποιο σας άρεσε οπτικά πιο πολύ, γιατί εννοείται η γεύση δεν έχει το δοκιμάσει. Εγώ νούμερο 1 πιστεύω θα βάλω τα πατατάκια που φάγαμε με το product, με τα μανιτάρια. Αυτά εδώ τα πατατάκια, εδώ πέρα. Αυτά θα βάλω στην πρώτη θέση, μαζί με το γλυκό το τέτοιο, το μπανάνα σοκολάτα. Αυτά τα δύο βάζω στην πρώτη θέση. Στην τελευταία θέση θα μπουν τα πατατάκια, τα φουντούνια, wasabi, τέτοια. Δεν μ' άρεσε καθόλου, παιδιά. Κατευθείαν μόλις το βάλω στο στόμα και άρχισε λίγο να γεύομαι. Λέω πέταξε το, δεν είσαι για εδώ πέρα. Δεν είμαστε καν εδώ. Ευχαριστώ και πολύ. Το Margot είναι αυτό με το λικέρ και με την καρύδα. Δεν άρεσε σχεδόν σε κανέναν. Ειδικά στον Άρη. Εφήβρε αυτό. Ειδικά στον Άρη ήταν ό,τι χειρότερο. Και έπρεπε να πεταχτεί σχεδόν κατευθείαν. Και αυτό θα πάρει μία από τις τελευταίες θέσεις προφανώς. Και αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε κάτω στα σχόλια ποιο προϊόν οπτικά είδατε για να σας ενθουσίασε πιο πολύ απ' όλα. Αν θέλετε να κάνουμε και άλλα τέτοια βίντεο, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Μέχρι τότε μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, να ενεργοποιήσετε την καμπάνα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αλεξάρης για να γουστάρεις. Το μότο είναι γνωστό. Τα φιλιά μου σε όλους και σε όλες!